Γεια σας και πάλι και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Μετά από αρκετές εκατοντάδες ώρες λειτουργίας του εκτυπωτή και αρκετές εκατοντάδες εκτυπώσεις, μικρές, μεγάλες, περίεργες, σύνθετες, όπως και αυτή εδώ πέρα, ακόμα και μικρότερες, παρόμοιες. Είδαμε τον εκτυπωτή να ανταποκρίνεται πάρα πολύ καλά. Στις 4 εβδομάδες περίπου δηλαδή που τον έχουμε, έχει δουλέψει σχεδόν 14 συνεχόμενα 24 ώρα. Έχει ξοδέψει πάνω από 6 κιλά νήμα, έχει καταναλώσει πάνω από 6 κιλά νήμα. Οι αποτυχίες που είχαμε ήταν λίγες, ορισμένες αποτυχίες ήταν γιατί κατασκευαστικά δεν ήταν σωστά σχεδιασμένο το αντικείμενο και κάποιες γιατί ήταν από δικά μου λάθη. Σε γενικές γραμμές όμως οι εκτυπώσεις ήταν πάρα πολύ καλές για το συγκεκριμένο εκτυπωτή. Αρκετά γρήγορος σε σύγκριση με άλλους εκτυπωτές, παρόμοιας τιμής. Το συμπέρασμά μου είναι ότι έμεινα ικανοποιημένος από το συγκεκριμένο εκτυπωτή. Θα δείτε παρακάτω κάποια δείγματα εκτυπώσεων και αυτό είναι και το βίντεο που είπα ότι θα κάνω μετά από αρκετή χρήση του εκτυπωτή. Από την αρχή όταν παραλάβαμε τον εκτυπωτή, το μόνο κακό ήταν ότι το στικάκι, το no name στικάκι που είχε, από την πρώτη κιόλας μέρα καταστράφηκε. Δεν λειτουργήσε 1-2 φορές και μετά σταμάτησε να λειτουργεί, δεν το αναγνώριζε ούτε καν ο υπολογιστής, ούτε καν μπορούσε να του κάνει φόρμα. Αυτό ήταν το μόνο κακό που βρήκα πάνω στον εκτυπωτή. Κατά τα άλλα όλα δουλέψαν στην τέλεια, όλα δουλεύουν άψογα. Τα προβλήματα που έχει με τη βάση του spool, την αρχική του βάση, τη βγάλαμε, έχουμε βάλει την πλαϊνή, έχουμε βάλει κάτω τους αφιγρατήρες. Λύθηκε το πρόβλημα λοιπόν με την πλαϊνή βάση και τους αφιγρατήρες. Κάτι άλλο δεν έχω να πω σε αυτό εδώ πέρα. Ναι, η κάμερα δουλεύει, σε περίπτωση που γίνει κάποια ιστορία, κάποιο λάθος στην εκτύπωση, ειδικά το σπαγκέτι που λέμε, η κάμερα θα το αναγνωρίσει και το αργότερο μέσα σε 5 λεπτά θα κάνει διακοπή της εκτύπωσης. Βλέπετε τη συνέχεια των βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βίντεο. Κάντε like και subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια στα βίντεο που έρχονται παρακάτω.